Και πάμε να σας το ανοίξω. Δείτε το. Βλέπετε πως είναι. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε πως είναι. Και όπως είπε ο περατέρ, αυτά δεν είναι ταχινοπιτάκια, είναι παχινοπιτάκια αυτά. Και το δοκιμάζω λοιπόν. Cheers. Μιαμ, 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 μιαμ. Μιαμ, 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 μιαμ. Τέλεια. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina Toko. Μόλις λέω την Αλμπίνα έρχεται το τρελοκομείο. Όχι, δεν θα φωνάσεις. Ναι, η Στάρλετ, η Λίζα, η Μουρλίζα. Είδατε ότι μόλις είπα όνομα ήρθε, αλλά μετά άρχισε αου. Λοιπόν, και Πελοπίδας με το κοτάτσι και ο περατέρ. Και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα μας. Καλώς ήρθατε πάλι φίλοι, καλώς ήρθατε και καινούρι. Ελπίζω να είστε καλά. Και το επόμενο βήμα, η επόμενη συνταγή μας είναι τα χινοπιτάκια νηστίσιμα. Έχω μια συνταγή στο κανάλι, αλλά αυτή θα είναι λιγάκι διαφορετική. Εξίσου νόστιμη, αλλά λιγάκι διαφορετική. Και σας ευχαριστώ για τις απαντήσεις, για την ερώτηση που σας έκανα αν θέλετε πρώτα τα χινοπιτάκια και μετά κρυθαράκι με χταποδάκι. Οι περισσότεροι από εσάς έχουν ψηφίσει τα χινοπιτάκια πρώτα και ύστερα το φαγητό. Λοιπόν, συνεπώς έχουμε τα χινοπιτάκια και αυτό που ήθελα επίσης να πω, ότι έχουν αυξηθεί προβολές χάρη σε εσάς και έχει αυξηθεί αρκετά ο κόσμος μέσα στο κανάλι. Αν επειδή με έχετε μάθει 3 χρόνια ότι εγώ απαντάω σε όλα τα μηνύματα, σε όλα τα σχόλιά σας, είτε είναι θετικά που είναι περισσότερο, 90% είναι θετικά, υπάρχουν και κάποιοι haters που γράφουν τα έξυπνά τους και εκεί απαντάω με τον τρόπο που ξέρω. Λοιπόν, όμως επειδή έχει αυξηθεί πολύ ο κόσμος, δεν προλαβαίνω να απαντήσω αμέσως, αλλά στη διάρκεια του πρώτου 24ωρου εγώ απαντάω, οπότε να έχετε υπομονή. Σας ευχαριστώ και πάλι και πάμε να ξεκινήσουμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 550 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 250 γραμμάρια φρεσκοστημένο χυμό πορτοκάλι, 50 γραμμάρια νερό χλιαρό για να ενεργοποιήσουμε τη μαγιά μας, 300 γραμμάρια ταχίνι, 150 γραμμάρια ζάχαρη καστανή, 50 γραμμάρια ζάχαρη λευκή, 30 γραμμάρια ηλιέλαιο ή οποιοδήποτε σπορέλαιο, ξύσμα από ένα πορτοκάλι, 25 γραμμάρια μαγιά νοπή ή ένα φακελάκι των 8 ή των 9 γραμμαρίων ξηρή μαγιά, μία πρέζα αλάτι, κανέλα και φλίδες αμυγδάλου για από πάνω. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Και όπως πάντα, πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία, βάζουμε τον φούρνο να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς, αντιστάσεις, και θα σας πω αργότερα για πόση ώρα θα βάλουμε να ψηθούν τα χινοπιτάκια μας. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Και για να ενεργοποιήσουμε τη μαγιά μας σε ένα μεγαλύτερο δοχείο, βάζουμε χλιαρό νεράκι, σπάμε τη μαγιά μέσα,
βάζουμε 50 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική για να βοηθήσουμε τη μαγιά να λειτουργήσει και ανακατεύουμε, κάνουμε ένα μείγμα. Να διαλύσουμε πολύ καλά την μαγιά. Αφού την ανακατέψαμε τη μαγιά, την αφήνουμε στην άκρη και συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα. Μέσα σε μία λεκάνη που θα ζυμώσουμε το ζυμάρι μας, βάζω χυμό πορτοκάλι, 250 γραμμάρια. Μέσα στο χυμό βάζω ξύσμα από ένα ακέρωτο πορτοκάλι. Επίσης βάζω 30 γραμμάρια σπορέλαιο και μία πρέζα αλάτι. Μέσα σε αυτό το υγρό βάζουμε και τη μαγιά μας που έχουμε διαλύσει με 50 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική και 50 γραμμάρια νερό. Και αρχίζουμε σιγά σιγά, κοσκινίζουμε μέσα το αλεύρι μας, που είναι συνολικά 550 γραμμάρια. Επίσης, για να διευκολύνετε τη δουλειά σας, μπορείτε όλα αυτά που κάνω εγώ τώρα σταδιακά να βάλετε όλο μαζί σε ένα μίξερ σταθερό και να το βάλετε να δουλέψει μέχρι να σχηματιστεί ένα ζυμάρι. Βάζω το υπόλοιπο όλο. Κοσκινίζω και αρχίζω λίγο το δουλεύω με το χέρι. Θα κολλάει λιγάκι στα χέρια, μην το μπουκώσετε με αλεύρι. Λοιπόν, ελαφρώς κολλάει στα χέρια, έτσι, εγώ ωστόσο δεν βάζω άλλο αλεύρι. Σκεπάζουμε λοιπόν με μία καθαρή πετσέτα και αφήνουμε στο τραπέζι όπως είναι, γιατί δεν κάνει κρύο. Και θα χρειαστούμε 45 λεπτά με μία ώρα. Λοιπόν, έχει περάσει μία μισή ώρα, είχε λίγο χαμηλή θερμοκρασία στη κουζίνα και χρειάστηκε μία μισή ώρα, ωστόσο βλέπετε ότι έχει φουσκώσει. Λοιπόν, βγάζουμε από μέσα. Και για να μην το μπουκώνουμε με αλεύρι, θα βάλω λίγο λάδι στα χέρια μου και όπως είναι το ζυμάρι μας, πολύ αφρός, το μοιράζομαι στα δύο και θα σας εξηγήσω γιατί μοιράζομαι στα δύο. Λοιπόν, λίγο παραπάνω είναι εδώ. Δηλαδή, αν θα κάναμε τα cinnamon rolls, δεν θα τα είχαμε μοιράσει στα δύο, θα είχαμε ανοίξει ολόκληρο φύλλο. Αλλά επειδή εμείς θα φτιάξουμε αυτό που θα φτιάξουμε, τέλος πάντων, θα σας δείξω σε λίγο, το μοιράζουμε στα δύο.
το δεύτερο κομμάτι έτσι όπως είναι, το βάζω ξανά μέσα στη λεκάνη που το είχα, σκεπάζω και αρχίζω και το δουλεύω το κομμάτι το πρώτο. Επίσης, θα βάλω λίγο λάδι εδώ, για να μην κολλάει. Και αυτό εδώ το κομμάτι πρέπει να το ανοίξουμε ένα παραλληλόγραμμο όχι πάρα πολύ λεπτό, περίπου 4-5 χιλιοστά πάχος. Το κοντινό βλέπετε ότι εδώ έχει φουσκαλίτσες, που σημαίνει ότι λειτουργήσε καλά η μαγιά. Λοιπόν, φτιάχνουμε λίγο για να είναι ίσιο, όσο γίνεται, όχι φανατικά πράγματα. Λοιπόν, εδώ έχω ένα σκεύος, το οποίο έχω βάλει αντικολλητικό χαρτί, το έχω ετοιμάσει, τις διαστάσεις θα τις τα γράψω. Λοιπόν, και αρχίζουμε και ετοιμάζουμε τα ρολάκια μας. Τι κάνουμε λοιπόν? Εδώ έχω ταχίνι, σκέτο. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να πάρετε ταχίνι με μέλι που υπάρχει στο μαγαζί. Εγώ θα κάνω διαφορετική συνταγή σήμερα. Είναι 300 γραμμάρια εδώ, θα τα μοιράσουμε με βοήθεια μίας σπάτουλας, το απλώνουμε γύρω-γύρω σε όλη την επιφάνεια του φύλλου που ανοίξαμε. Προσπαθούμε να καλύψουμε όλα, εκτός από το σημείο που είναι εδώ μπροστά, για να μπορέσουμε να το φιξάρουμε μετά όταν θα το κλείσουμε. Θέλω κι άλλο. Βάζω λίγο ακόμα. Απλώνουμε λοιπόν. Προσπαθήστε να κάνετε να είναι παντού, να έχει το ίδιο πάχος και να είναι ομοιόμορφα. Εδώ έχω 150 γραμμάρια ζάχαρη καστανή. Παίρνουμε στο χέρι και βάζουμε τη ζάχαρη εδώ. Η μισή ποσότητα θα μπει εδώ και η άλλη μισή στο άλλο κομμάτι. Ωραία. Αφού βάλαμε ζάχαρη, βάζουμε και κανέλα. Αυτό είναι προαιρετικά. Μπορεί να μην θέλετε εσείς με κανέλα να το φτιάξετε. Βάζουμε λοιπόν και κανέλα. Ωραία. Λοιπόν, και αρχίζουμε και το ρολάρουμε. Αλλά να μην το σφίξουμε πολύ, γιατί επειδή έχει μαγιά, όσο θα ψήνετε θα φουσκώνει. Πρέπει να έχει περιθώριο να φουσκώνει, έτσι. Λοιπόν, και φτάσαμε τώρα στο σημείο που πρέπει να το κλείσουμε. Τι κάνουμε? Παίρνουμε αυτή την άκρη, την μοιράζουμε για να πάει ίσια σε όλο και το κλείνουμε με αυτό το τρόπο.
Ωραία. Αφού το κλείσαμε, γυρνάμε με το μέρος που κλείσαμε να είναι από κάτω και φτιάξαμε ένα μπαστούνι, ένα ρολό. Έτσι. Λοιπόν, προσπαθούμε τώρα να το κάνουμε να έχει το ίδιο πάχος παντού, τεντώνεται λίγο, μη φοβάστε. Το ζυμάρι δεν πρέπει να το φοβάστε, να το αγαπάτε πρέπει. Λοιπόν, αφού έχουμε κάνει παντού σχεδόν το ίδιο πάχος, τώρα πρέπει να το κόψουμε. Εγώ θα κόψω με οδοντόνημα. Λοιπόν, εσείς αν έχετε ένα κοφτερό μαχαίρι, θα κόψετε με μαχαίρι. Πώς κάνουμε, λοιπόν, παίρνω, βάζω στη μέση, προσπαθώ να βρω τη μέση ακριβώς, έτσι, και παίρνω το νήμα, το σταυρώνω και έκοψα. Βλέπετε. Ωραία. Τώρα, για να είναι όλα ίδια, κόβουμε στα 2 και το κάθε κομμάτι στα 3. 1, 2, λοιπόν, αφού τα έχουμε κόψει, πρέπει να το βάλουμε τώρα στο ταψί μας. Λοιπόν, παίρνουμε το κάθε κομμάτι και το βάζουμε με αυτό το τρόπο και λιγάκι το πιέζουμε με τα δάχτυλα. Σε απόσταση. Ανοίγω και το δεύτερο κομμάτι με το ίδιο τρόπο. Ανοίξαμε και το δεύτερο κομμάτι, βάζουμε αφήνουμε περίπου ένα κουτάλι της σούπας μέσα για να μπορέσουμε να το αλείψουμε από πάνω. Ζάχαρη. Τη ζάχαρη μπορείτε να βάλετε παραπάνω, μπορείτε να βάλετε λιγότερο. Εγώ έχω ζυγίσει 150 γραμμάρια, αλλά κάτι μου λέει ότι δεν θα το βάλω όλο. 120, κάπου εκεί. Κανέλα. Αρχίζουμε και το ρολάρουμε. Φτάσαμε στο σημείο που πρέπει να το κλείσουμε. Κλείνουμε με αυτόν τον τρόπο. Φαίνεται πάρα πολύ καλά στην κάμερα. Το κοντινό που μας κάνει ο οπερατέρ μας, που δέχεται πολλά συγχαρητήρια από όλες και χαιρετισμούς. Λοιπόν, αφού το κλείσαμε, καλά το φιξάραμε, το γυρνάμε για να είναι το κλειστό μέρος προς τα κάτω. Και κάνω την ίδια διαδικασία, δηλαδή κόβω στη μέση, λοιπόν, και το κάθε κομμάτι στα 6. Μην κοιτάτε ότι το κάνουμε μικρά, θα μπορούσαμε να το κάνουμε σαν τα cinnamon rolls, μεγάλα, αλλά
Είπαμε ότι είναι ταχινοπιτάκια, δεν είναι ταχινόπιτες. Για να είναι μικρούλικα και βολικά. Λοιπόν, βλέπετε ότι το έχουμε στρώσει με μία σχετική απόσταση, γιατί θα φουσκώσουν αυτά. Λοιπόν, σκεπάζουμε πάλι με μία καθαρή πετσέτα και αφήνουμε όπως είναι στο τραπέζι για 20 λεπτά. Πέρασαν 20 λεπτά, βλέπετε πως έχουν φουσκώσει λιγάκι και πρέπει τώρα να περάσουμε από πάνω με λίγο ταχίνι. Εδώ μου έχει μείνει 1-1,5 κουτάλι της σούπας ταχίνι, αλλά είναι λίγο πηχτό. Θα του βάλουμε μία σταγόνα νερό. Θα το αραιώσουμε για να μας διευκολύνει να το περνάμε από πάνω. Μην σας πω ότι θα βάλω κι άλλο λιγάκι. Οι αναλογίες πάνε 2 κουτάλια ταχίνι και 1 νερό. Λοιπόν, περνάμε από πάνω. Αφού έχουμε αλείψει από πάνω, βάζουμε και λίγα flakes αμυγδάλο για να το κάνουμε ακόμα πιο ελκυστικό. Όχι που δεν θα φαγωθεί, έτσι, μην τρελαθούμε τώρα. Αλλά αφού κάνεις υπερπαραγωγή, πρέπει να κάνεις υπερπαραγωγή. Τι να κάνουμε τώρα, αυτά είναι, ξέρετε εσείς. Καλύτερα από μένα. Λοιπόν, και έτοιμο σχεδόν και θα μπει για φούρνο για 30-35 λεπτά. Δείτε το. Και θα πάμε να το βάλουμε στο φούρνο. Βάζουμε φούρνο, μεσαίο ράφι, αντιστάσεις 35 λεπτά. Λοιπόν, πέρασαν 35 λεπτά και βγάζουμε από μέσα. Πω, τι φτιάξαμε. Πω, τι φτιάξαμε. Αριστούργημα, αλλά θα το αφήσουμε λίγο να κρυώσει. Λοιπόν, ελάτε να το βγάλουμε και γύρω-γύρω για να αρχίζει να κρυώνει ακόμα πιο γρήγορα. Για να δείτε κι εσείς πώς έχει φουσκώσει. Και να βγάλουμε και το κάτω μέρος. Βλέπετε πώς είναι. Θα αφήσουμε λίγο να κρυώσει. Κανονικά πρέπει να βγάλω και το χαρτί, κανονικά, για να κρυώνει, αλλά δεν πειράζει. Για εδώ θα προσπαθήσω εγώ τώρα να το κάνω, όχι δεν θα το διακινδυνεύσω. Λοιπόν, θα το αφήσω να κρυώσει και μετά θα το βάλουμε όμορφα σε μία πιατέλα για να σας δω πώς θα το παρουσιάσω. Λοιπόν, έχουμε ετοιμάσει λοιπόν ένα ωραίο δίσκο. Θα το βάλουμε το χαρτάκι, το όμορφο. Και πάμε να αρχίσουμε να τα ξεχωρίζουμε. Λοιπόν, να ξέρετε ότι τα cinnamon rolls και τέτοιου τύπου πιτάκια πάντα
ακουμπάει το ένα το άλλο. Δεν γίνεται, μόνο τα άκρα, δηλαδή τα τυχώματα, θα έχουν αυτό το χρώμα. Όλα τα υπόλοιπα θα είναι έτσι, δηλαδή έχουν ψηθεί, βλέπετε. Θα σας δείξω και από κοντά φυσικά. Και εννοείται ότι ο Monsieur Opérateur θα το δοκιμάσει, θα το τιμήσει δεόντως. Λοιπόν, το έχουμε βάλει και τώρα θα σας δείξω πώς είναι μέσα. Λοιπόν, και πάμε να σας το ανοίξω. Δείτε το. Βλέπετε πώς είναι. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε πώς είναι. Χωρίς αυγά, χωρίς βούτυρα, τίποτα. Και μόνο με 30 ml λάδι. Τίποτα άλλο. Δείτε. Μέχρι το τέλος ανοίγει. Και τώρα θα το δοκιμάσουμε όλο για να πιστείτε. Και ήρθε η ώρα να το δοκιμάσω. Και όπως είπε ο οπερατέρ, αυτά δεν είναι ταχινοπιτάκια, είναι παχινοπιτάκια αυτά. Και το δοκιμάζω λοιπόν, τα παχινοπιτάκια. Cheers! Μιαμ, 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 μιαμ. Μιαμ, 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 μιαμ. Τέλεια! Αεροπλάνο. Τι αεροπλάνο τώρα μου λες, πύραυλος είναι, πώς τα λένε αυτά, που πάνε στο διάστημα. Διαστημόπλαιο, διαστημόπλαιο είναι αυτά. Τέλεια κορίτσια και αγόρια. Που λέει, δώσε 5 και αυτά. Τέλεια. Και εδώ τελειώνουμε με αυτή την υπέροχη, καταπληκτική συνταγή και θέλω να μου γράψετε ότι θα το φτιάξω η επόμενη συνταγή, θα σας κάνω αυτό που σας υποσχέθηκα, το κρυθαράκι με χταποδάκι. Αλλά έχω άλλη μία πρόταση για τη μετά, δεν θα σας την πω την πρόταση τώρα, θα σας την πω την άλλη φορά. Έτσι, για να σας κρατάω σε αγωνία. Λοιπόν, αν φτάσατε μέχρι εδώ, ξέρετε εσείς, το like σας, την εγγραφή, το καμπανάκι, το σχόλιο και ούτω καθεξής. Αλλά κυρίως να μοιράζεστε το βίντεο με τους φίλους σας. Αυτό. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina. Το κορίτσι εδώ περιτριγυρίζει, γυρνάει δεξιά και αριστερά. Τη Λίζα, τη Μουρλίζα, τη Στάρλετ, τη Λάιζα. Ο Πελοπίδος, το κοτέτσι του και ο Περατέρ. Σας φιλώ πολύ. Γεια σας.